τώρα σε ζωντανή σύνδεση από το μυαλό της Ράιλι. Να σας ακούσω! Ζήτω! Είναι και η Λύπη εδώ! Και ο Θυμός! Πάνω τους! Χρειαζόμαστε μασελάκι, παιδιά! Φόβε! Όχι, όχι, δεν είναι δικό μας! Η ίδια! Χαιρόμαστε που είναι μαζί μας. Το κοριτσάκι μας μεγαλώνει γρήγορα. Συγγνώμη. Τώρα μπορείς να είσαι ήσυχη και... Γεια σας! Είμαι η Ανησυχία. Πού βάζα τις βαλίτσες? Καινούργιο συναίσθημα, Ω, συγγνώμη. Εμείς απλώς θέλαμε να κάνουμε καλή εντύπωση. Ποιοι εσείς? Είμαι η Ζήλια. Φοβερά τα μαλλιά σου. Ούτε να το σκέφτεσαι. Και η Ανία. Αντί. Μπορείς να με λες και βαρεμάρα. Εσένα πώς σε λένε? Είναι η ντροπή. Καλώς ήρθες στο κέντρο ελέγχου, ντροπή. Α, θέλεις γροθιά? Όχι. Α, όχι, ψηλά. Πολύ δρομένη παλάμη έχεις. Κοίτα, ο καθένας τη δουλειά του. Εγώ φροντίζω για το μέλλον. Θες να κάτσουμε μαζί? Είναι τόσο cool! Μην καταλάβει ότι ενθουσιαστήκαμε. Το έχω! Χαρά, αναρωτιέμαι, μήπως θα... Ευχαριστώ και τώρα. Ω, ναι, ναι. Δεν θα μας τυχιώνει την υπόλοιπη ζωή μας. Το καλοκαίρι. Οι αλλαγές με τρομάζουν. Θα τους δείξουμε. Ράιλι! Πρέπει να κάνει καινούριους φίλους, αλλιώς θα είναι μόνη στο σχολείο. Φεύγει το παλιό, έρχεται το νέο. Η Ράιλι χρειάζεται πιο εκλεπτισμένα συναισθήματα, φίλοι μου. Δεν μπορείς να μας θάψεις! Είμαστε καταπιεσμένα συναισθήματα! Η επιχείρηση Νέα Ράιλι αρχίζει. Ακόμα να ετοιμαστείς? Είμαι χάλια! Πήραμε μια γεύση από τα επόμενα 10 χρόνια. Ελάτε! Η Ράιλι μας χρειάζεται. Σας έχω κατευθύνει πατελάδος. Πολλές φορές. Τι είναι αυτό? Είναι σαρκασμός! Σαρκασμός? Πω, είμαστε πολύ τυχεροί που σας πετύχαμε, παιδιά. Είμαστε πολύ τυχεροί που σας πετύχαμε, παιδιά! Wow, αυτή η τύπη είναι ανόητη. Wow, αυτή η τύπη είναι ανόητη. Disney Pixar, τα μυαλά που κουβαλάς 2. Το καλοκαίρι στους κινηματογράφους.